Το οποίο εντάξει δεν αφορά μόνο τη Σλοβακία, αφορά σίγουρα άνθρωπο ο οποίος ψάχνει στο εξωτερικό να βρει κάποια tips και ιδέες τα οποία έχω εφαρμόσει εγώ ή έχω έρθει σε επαφή, γιατί το τελευταίο χρόνο, έτσι είπαμε, έχουμε βοηθήσει αρκετά παιδιά να βρουν εδώ δουλειά. Tips και ιδέα. Το EURES. Πολλοί κόσμος δεν το ξέρει. Mm-hmm. Η Ευρωπαϊκή Υπηρεσία, ο Ευρωπαϊκός ΟΑΕΔ θα λέγαμε, έχει μεγάλη database που έχει θέσεις για όλες τις χώρες. Και πέρα από τις θέσεις εργασίας, υπάρχουν σε κάθε χώρα εξειδικευμένοι σύμβουλοι που μπορούν να βοηθήσουν τον οποιοδήποτε πάει εκεί. Υπάρχουν και στην Ελλάδα. Οπότε μπορεί ο καθένας να πάει στον ΟΑΕΔ του, να ψάξει τον σύμβουλο του EURES και να ζητήσει πληροφορίες. Έχουν κάνει σεμινάρια αυτοί οι άνθρωποι, ξέρουν τι ευρωπαϊκά προγράμματα και ευκαιρίες υπάρχουν, ποιες χώρες προσλαμβάνουν. Οπότε μπορεί κάποιος να καθοδηγηθεί. Πολύ, πολύ σημαντικό νομίζω είναι κάποιος να το εκμεταλλευτεί αυτό, γιατί υπάρχει ίσως η πεποίθηση ότι το ΑΕΔ δεν είναι, εντάξει, δεν πάμε για κανένα λόγο ή τέλος πάντων πάμε να βγάλουμε μια κάρτα ανεργίας απλά για να την έχουμε. Υπάρχουν άνθρωποι που ενδεχομένως έχουν τη διάθεση να σας βοηθήσουν. Mm-hmm. Από το EURES το πρόγραμμα μπορεί κάποιος να πάρει relocation bonus. Τα πρώτα έξοδα δηλαδή που λέγαμε για να μετακινηθεί κάποιος σε μια χώρα εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης, εάν δεν του τα καλύπτει η εταιρεία, μπορεί να τα καλύψει η Ευρωπαϊκή Ένωση μέσω του EURES. Mm-hmm. Όταν μιλάμε για bonus, μιλάμε ότι στη Σλοβακία αυτή τη στιγμή νομίζω είναι γύρω στα 750 ευρώ, 780 ευρώ. Μάλιστα. Δεν είναι αμεληταίο το ποσό. Mm-hmm. Σε άλλες χώρες, έτσι, Βρυξέλλες και αλλού είναι 1000 πλάς, ανάλογα με το κόστος διαβίωσης, Βέλγιο και έτσι και σε άλλες χώρες που έχω κοιτάξει. Και για κάποιον ο οποίος έχει οικονομική δυσκολία και τον πρώτο μήνα θα πρέπει να βρει σπίτι, ενίκιο, κάποια έξοδα, νομίζω είναι πολύ καλή επιλογή. Επίσης, το EURES παρέχει έξοδα για μετάβαση στο εξωτερικό για συνέντευξη. Πολλοί κόσμος δεν το ξέρει, δεν έχει ιδέα για αυτό το πράγμα. Όλες οι συνεντεύξεις από τις πολυεθνικές συνήθως μπορεί να γίνουν μέσω Skype. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν εταιρείες που λόγω πολιτικής απαιτούν να μεταβείς τέλος πάντων κάποια στιγμή στα κεντρικά ίσως για το τελικό interview ή κάποιες εταιρείες που να σε θέλουν από την αρχή. Εκεί μπορεί κάποιος να το ψάξει και μιλήσει με έναν εξειδικευμένο σύμβουλο να του καλύψουν τα έξοδά του που θα έρθει μία-δύο μέρες στην Πρατισλάβα, στο Λονδίνο, στην Πολωνία ή οπουδήποτε αλλού να κάνει μία συνέντευξη. Πάνω σε αυτό, αν μπορώ να σε ρωτήσω κάτι, εάν ξέρεις. Εάν η απάντηση είναι αρκετά άμεση, εάν πρώτα πληρώνει κανείς και μετά του γίνεται reimbursement, δηλαδή του επιστρέφονται τα χρήματα. Αν ξέρεις, αν δεν ξέρεις. Δεν ξέρω, νομίζω ότι είναι, τώρα δεν θυμάμαι, γιατί αυτά εξελίσσονται τα προγράμματα. Για παράδειγμα, μέχρι πριν κάνα χρόνο, ίσως ήταν μέχρι του Σουδάνου, μέχρι πρέπει να έχει ηλικιακό όριο 30 ετών. Νομίζω τώρα έχει πάει στα 35. Οπότε όποιος θέλει πραγματικά πρέπει να μπει στη σελίδα, γκουγκλάρετε EURES, θα σας το βγάλει και να ρωτήσει από πριν να δει αναλυτικά τα βήματα. Ναι. Υπάρχουν αναλυτικοί οδηγοί και οι σύμβουλοι είναι εκεί. Αναγνώριση πτυχίων, σε περίπτωση που κάποιος θέλει να αναγνωρίσει κάποια επαγγελματικά δικαιώματα και εκμάθηση γλώσσας. Πας σε μια άλλη χώρα, παίρνεις μια θέση και μπορεί κάπως εκεί να δικαιούσε κάποια, να δικαιούσε κάποια μαθήματα εκμάθησης της τοπικής γλώσσας ή της γλώσσας της δουλειάς ή κάτι τέτοιο. Mm-hmm. Mm-hmm. Παρακάτω έχω βάλει το site ενός πολύ καλού μου φίλου από το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας, ο οποίος αυτή τη στιγμή δουλεύει στην Ιρλανδία, στην Accenture, και στο site του μέσα έχει καταγράψει πώς αυτός ξεκίνησε και έκανε το βήμα και τι χρειάστηκε για να πάει στην Ιρλανδία. Ήταν η πρώτη του εργασία στο εξωτερικό. Και είναι ένα site το οποίο είναι στα ελληνικά, έχει πολλά tips και ιδέες από προσωπική εμπειρία πώς κάποιος μπορεί να αυξήσει τις δυνατότητες του, mm-hmm. τι να κάνει. Είναι στην πολύ ευχάριστο. Στην Ιρλανδία και γενικότερα, φαντάζομαι. Ορίστε. Στην Ιρλανδία και γενικότερα. Στην Ιρλανδία και γενικότερα, γιατί αυτά που λέει ουσιαστικά και αυτά που λέω και εγώ τώρα, πάρα πολλά δεν αφορούν τη Σλοβακία, αφορούν οπουδήποτε στο εξωτερικό κάποιος ψάχνει για δουλειά. Mm-hmm. Οπότε το πώς θα την ψάξεις, το αν μπορείς να βρεις κάποιο γνωστό, αν θα χρησιμοποιήσεις το EURES, αν θα πάρεις ένα τοπικό νούμερο, διάφορα τέτοια είναι πολύ ωραίο. Εγώ σε όσους γνωστούς ή φίλους έχω που ψάχνουν εξωτερικό, πώς θα φτιάξεις το CV σου ανάλογα με τη χώρα, ας πούμε. Υπάρχει μεγάλο θέμα με τα CV.
παίρνουμε και εμείς κάποια CV από καλά παιδιά, από καλούς υποψήφιους και υπάρχουν, έχουν κάποια βασικά θέματα στην παρουσίαση του CV, το οποίο είναι κρίμα. Ναι. Και μετά EVS, αυτό που λέγαμε και πριν, thinking out of the box, ok, θέλω να βρω δουλειά στη Σλοβακία, στο Λονδίνο, στην Πορτογαλία, δεν ξέρω εγώ πού. Αν δεν έχω εμπειρία ή δεν μου κάθεται ή οτιδήποτε άλλο, μπορεί να κοιτάξω να κάνω ένα EVS για 3 μήνες, 6 μήνες, ένα χρόνο, να μάθω τη γλώσσα, να βρω το networking, να δω αν μου αρέσει τελικά να μείνω, να πάω κοντά στις εταιρείες, να χτυπήσω την πόρτα τους, να μπω μέσα και να βρω τη δουλειά που ψάχνω. Είναι πολύ σημαντικό. Και Erasmus Plus, υπάρχουν εταιρείες που κάνουν και Erasmus Plus, οπότε αν κάποιος είναι φοιτητής και θέλει να κάνει κάποια πρακτική στο εξωτερικό, μπορεί να το κοιτάξει. Ας πούμε εδώ πέρα ξέρω το κάνει Henkel, η οποία είναι μια μεγάλη γερμανική εταιρεία με απορρυπαντικά και τα καλλιτικά, τα Schwarzkopf και όλα αυτά. Οπότε μπορεί κάποιος να έρθει να κάνει μια πρακτική 5 μήνες, 6 μήνες, να πληρωθεί κιόλας, να γράψει προϋπηρεσία σε μια πολυεθνική και από εκεί πέρα είναι ευχαριστημένος να μείνει εδώ ή να πάει αλλού ή οτιδήποτε άλλο. Αυτά νομίζω πολλά είπαμε, δεν ξέρω. Πολλά χρήσιμα κυρίως. Ρωτήστε τώρα και μετά. Και όποιος θέλει, προφανώς, οποιαδήποτε στιγμή, είμαστε εδώ διαθέσιμοι για ένα καφέ, είτε μέσω Skype, είτε εδώ... Καφέ μέσω Skype. Εννοώ καφέ μέσω Skype, είτε για καφέ εδώ στην Πρατισλάβα, γιατί τώρα τελευταία έχει πολλές πτήσεις με τη Ryanair από Αθήνα και από άλλες χώρες και... και έρχεται πολλοί κόσμος, βλέπουμε πολλούς Έλληνες και που έρχονται έτσι και για βόλτα. Οπότε και για δουλειά και για βόλτα. Άρα και η ζωή είναι ωραία στην Πρατισλάβα, όχι μόνο οι ευκαιρίες εργασίας.